Παπούτσας μου που τα ακούσε, πολύ του κακοφάνει, πολύ του κακοφάνει. Βάζει τα αρχίδια του φτερά και τρέχει και το φτάνει, και τρέχει και το φτάνει. Ρε εσύ παλιωμούνο, τι έχεις και πενέσαι, τι έχεις και πενέσαι. Στον κόσμο που γεννηθήκες πρέπει να γαμιέσαι, πρέπει να γαμιέσαι. Κεφαλιά από τον Μπουμσόγκ με την μπάλα να παίρνει ύψος, επικίνδυνα εκεί μπροστά από τον Τζόρβα, το σουτ, η μπάλα στα δίχτυα. Ένα μουνί πενεύτηκες Ανατολή και Δύση. 1-0 για την Οντένσε σε αυτήν τον Ανδρέας Γιοχάνσον. Δείτε και πάλι. Κεφαλιά με την μπάλα να παίρνει ύψος, επικίνδυνα μπροστά από τον Τζόρβα. Στη συνέχεια από τις κόντρες ευνοημένος ο Ανδρέας Γιοχάνσον και η Οντένσε. Αυτό που δεν ήθελε με τίποτα ο Παναθηναϊκός τελικά το 5ο λεπτό. Κεφαλιά του Μπουμσόγκ, ισοφάρισε το γκολ από τον Ζαναλέν Μπουμσόγκ. Ισοφαρίζει ο Γάλλος που πανηγυρίζει έξαλα. Ο Οντένσε πήδηξε πιο ψηλά από όλους, δεν μπόρεσε να αντιδράσει ο Βέσελς. Καρφωτή κεφαλιά από τον Μπουμσόγκ. Ο Αργεντίνος επιμένει, αλλά θα τον βοηθήσει εκεί ο Τοτσέ. Παλιά για τον Κατσουράνη, βγαίνει ο Βέσελς, ευκαιρία για τον Παναθηναϊκό. 2-1 για τους πράσινους με τον Τοτσέ να σκοράρει. Ο Ισπανός βρέθηκε για αυτήν την συνεργασία με τον Ουτάκα. Δείτε πως τρώνει την μπάλα ο Νιγηριανός για τον επερχόμενο Μπρουντ-Έσπεν. Αυτός με φάλτσο νικά τον Τζόρβα και κάνει το Παναθηναϊκός Οντένσε 2-2 στο 58. Με τους παίκτες του Κλάουσεν να έχουν δυνάμεις και εδώ με τον Αντρεάνσεν να θέλουν να απειλήσουν και πάλι. Για να δούμε, ο Μπασκίν Καντρί, μπάλα στα δίκτυα. Εδώ Μάνα μου, μάνα μου, μη τρώει του μνη. Αντρεάνσεν επιμένει, θα δοκιμάσει το σούτ, την μπάλα στα δίκτυα. Αχ, μάνα μου, μη τρώει του μνη. Ξύστο για μου να βγάλει μάλι. Εδώ παίρνει διαστάσεις τριάμβου η νίκη της Οντένσε στο Ολυμπιακό Στάδιο της Άι του μου Αθήνας. ντουμ, κι τα αρχίδια μας κρατσινούν. Του Βίντρα. Βγαίνει και πάλι ο Βέσελς, συγκρούεται με τον Πετρόπουλο, αλλά αυτός θα στείλει την μπάλα στα δίκτυα. Αχ, του μου νιτάλι θωρώ, πήρε τον κατηφόρο. Αχ, κι αν αυτή μωρέ, ποια είναι αυτή, ποια είναι αυτή με το σιγκούν. Αχ, κι αν αυτή με το σιγκούν, θέλει να πούτσουν με κούδουν. Αχ, τα πουδαριά σηκώτα, δεν σου κάνω τίποτα. Βάλτουνι μπαρμπά μου, βάλτουνι, κι όταν θα ρίξει βγάλτουνι. Αχ, δεν μπορώ μωρή γριά, είναι η πούτσα μου στραβιά. Αχ, είναι η πούτσα μου στραβιά και τα αρχίδια μου βαριά. Κεφαλιά από τον Μπουμσόγκ με την μπάλα να παίρνει ύψος, επικίνδυνα εκεί μπροστά από τον Τζόρβα, το σούτ, η μπάλα στα δίκτυα. 1-0 για την Οντένσε σε αυτήν την τον Ανδρέας Γιοχάνσον. Δείτε και πάλι. Κεφαλιά με την μπάλα να παίρνει ύψος, επικίνδυνα μπροστά από τον Τζόρβα. Συνέχεια από τις κόντρες ευνοημένος ο Ανδρέας Γιοχάνσον και η Έτσι, Οντένσε. γάμα μου, έτσι. Το που δεν ήθελε με τίποτα ο Παναθηναϊκός.
Παπούτσο έχεις. Έτσι το φιλιά μου, έτσι. Ξέσκισέ με. Έτσι. Έτσι, γάμισε με, έτσι. Πιο δυνατά. Πιο δυνατά. Ναι. Έτσι, γάμισε